Hi guys, Nick Yall εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft Episode 1. Είναι μια σειρά η οποία θα αρχίσω στο κανάλι, είναι νέα εντελώς, θα κάνω και νέο κόσμο για να μην λέτε ότι δεν είναι survival και θα το βάλουμε στο hard play. Βλέπετε εδώ skin μπες, κάνω το σπίτι. Create new world. Θα μου το κόλλησε τώρα. Generate random. Θα το ονομάσουμε θα το βάλουμε στο hard και πάμε. Μπαμ. Μπες. Παγκάρω. Όχι. Μισό το soundbite. Undercook. Στάρω. Kills. Επίσης, έχω παρατηρήσει σε άλλα μου βίντεο ότι γίνεται πολύ, ότι η φωνή μου είναι πολύ παιδική. Παιδιά, δεν είμαι έτσι, αλήθεια. Είναι πιο βαριά η φωνή μου, στη αλήθεια. Δεν ξέρω, κάτι κάνει το YouTube. Επίσης, τώρα κάνω upload το βίντεο που εσείς έχετε ήδη δει. Ναι. Χαμώ το λαγκάρ. Επιστρέψαμε, αλλά σταμάτησα λίγο το βίντεο για να δείτε, για να ξεκολλήσει, αλλά απέτυχα. Επίσης μην φανταστείτε, πιστεύω ότι είμαι καλός builder. Θα χτίσουμε ένα σπιτάκι κάποτε στο μέλλον, καλό. Μου το λαγκάρει πολύ, συγγνώμη που λαγκάρει, αλλά κάνω render και upload. Συνεχίζουμε, μπήκε η μαμά μου στο δωμάτιο γάμο του και μου χάλασε όλο το. Μόνο πικ κάνω εγώ. Δεν ξέρω γιατί. Κάνω μόνο πικ. Συγγνώμη αν σας ενοχλεί που έχω το auto jump, αλλά με βολεύει, αλήθεια, δεν ξέρω γιατί. Να σκάβουμε μια ευθύνη. Ξέρεις κάτι, δεν μιλάω, θα βάλω μουσικούλα. Πήρα για ένα ντάιο ρε, τη γαμώ του.
σου γάμο του. Δεν ξέρω γιατί έκανα φούρνο. Αλήθεια. Γιατί τους έβαλα κάτω. Πρώτη φορά το βλέπω. Το βγάζει κανονικό ντέρτερ. Δέρτ. Και παίζει με τις τρούπες γάμο του. Λίγο να πέσω. Αγελαδίτσες. Προχωράει μόνο το αυτό, ναι. Είδες τι έπαθε φίλη σου, έλα να πας το ίδιο τώρα. Χαμένη κολαγελάδα. Έλα εδώ μωρί. Village. Yay. Βρήκα που θα μείνω μάγκες. Επίσης τα βίντεο που θα κάνω θα είναι 15 λεπτά, 10 λεπτά, γιατί δεν έχω πολύ χρόνο, γιατί είμαι σε μικρή ηλικία και έχω διαβάσματα. Sorry γι' αυτό, αλλά γάμω τα γουνιά. Εντάξει, δεν ασχολούμαι. Ναι! Χάμει του. Βγει από εδώ. Προπαρκούρ, Έλα να έχει κάτι καλό. Καλή φάση. Θα έχουμε και τα bench and table. Δεν θα χρησιμοποιήσω ακόμα το Iron Sword. Γιατί κολλάζω. Δεν ξέρω ακριβώς που θα μείνω. Θα μείνω εδώ. Sorry για το lag, αλλά δεν φταίω εγώ, αλήθεια. Αν μπορούσα να κάνω κάτι, θα το είχα κάνει, αλήθεια. Δεν γίνεται κάτι. Θα φτιάξω ένα chest. Ένα, δεν νομίζω χρειάζεται. Γιατί έκανα ball. Καλά, never mind. Όμως έβαλα κανονικό wood για να κάνω. Πάμε πάνω μου. Πάμε πάνω. Τρελίτσες. Μόλις γάμισα τους φάρμες τους. Τώρα για τη φασαρία.
μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα sub για να με βοηθήσετε, ή για όσους δεν καταλαβαίνουν τι λέω, αδύνατο δηλαδή. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που ανεβαίνουν. Αυτά τα λέμε την επόμενη φορά. Peace and love.